Ο παππούς μου, επειδή ζούσαν όλοι φιλιρινικά εκεί στην περιοχή, λέει, «Γιοξάνου, αυτό πράγμα γίνεται. Δεν μπορεί δηλαδή να έρθουν να πάρουν τα παιδιά ψυχρό και να τα σκοτώσουν». Και του λέει Καρπαναστάς, λέει, «Έτσι και έτσι, πες τα παιδιά, όταν θα έρθουν να τα πάρουν ή να φύγουν τώρα να πάνε στα βουνά ή όταν θα πάνε να βρουν δικαιολογία και μέσα από το δάσος πρωτού φτάσουν στο ξέφατο να σωθούν». Αλλά δεν το πιστέψαν οι δικοί μας, έτσι συγκεντρώσανε από τα χωριά κύρεσλοι, κατάπαζαν και στην Άπεινα Μουρούμισε, Γουρούντερε, περίπου τα 165 παιδιά και με συνοδεία των τσαντερμάδων της χωροφυλακής τα οδήγησανε δήθεν για Αγκαρία να πάρουν και εργαλεία στη θάλασσα του Ευξήνου Πόντου κοντά στις εκφωνές του Σανκάρι. Τα παιδιά ξεκίνησαν, ορισμένοι οι οποίοι σκεφτήκαν ότι μήπως είναι αλήθεια μέσα στο δάσος δίθεν για κατούριμα, ξέρω εγώ, φύγανε, σωθήκανε. Οι άλλοι φτάσανε μέχρι το ξέφωτο εκεί και αφού τους έβαλαν στη σειρά, ο αρχηγός των Τούρκων εκεί τους είπε, «Εδώ που ήρθατε τώρα, λέει, θα σας σκοτώσουμε, αλλά ό,τι έχετε λεφτά απάνω σας όλα δώστε μας και ίσως αυτοί που θα μας δώσουν να γλιτώσουν». Οι άνθρωποι τι να είχαν, ό,τι είχαν τα βγάλανε εκεί και ψυχρό 30 που ήταν στο σύνολο οι αστυνομικοί πυροβολήσαν. Μεγάλος χαμός έγινε εκεί. Από αυτούς σωθήκανε 3. Ο ένας ήταν ο Πάπων ο Θόδωρο, του παππού μου ο αδερφός ο μικρότερος, του σούπερ μάρκετ που έχει ο παππούς, αδερφός του παππού μου. Ο άλλος ήταν ο Κώστας ο Τσαμασλής, του Τσαμασλή του δάσκαλου ο θείος. Και ο τρίτος ήταν ένας από το Καστανά, το όνομά του δεν. Δώσανε ποιοι έρχονται στο χωριό τους, λένε «Αντάπαζαμε τις κύρεσλιδες, φύγετε, οι Τούρκοι έρχονται να κάψουν τα χωριά». Όπως με διηγήθηκε η θεία μου, η Σιμέλα, η Σιδηροπούλου, μου λέει «Γιάνκο, τσαπούα, τσαπούα, γρήγορα, γρήγορα, ετοιμάζαμε τα επίγοντα, ξέρω εγώ». Και το χωριό έφυγε και πήγε, δίπλα ήταν το όρος Τσάνταγου και κρυφτήκαμε εκεί, στο όρος Τσάνταγου. Και επειδή το μουλάρι λέει πότε πλημμύριζε, το έπιανε ο παππούς μου το στόμα για να μην ακούγεται, για να μην μας ανακαλύψει. Εκεί μόλις γύρισαν οι Τούρκοι, αφού λαιλάτισαν όλα τα σπίτια των κοντίων, ό,τι βρήκαν οι κοιμήλια τέτοια τα πήραν, τα έδωσαν φωτιά. Και ξέχασα να σας πω, η θεία μου Σιμέλα είπε, όταν φύγαμε, λέει, εμείς τα περισσότερα χτίνε αγελάδες τα λύσαμε για να φύγουν, ορισμένοι όμως δεν πρόλαβαν. Και όταν δώσανε τη φωτιά
πάνω λέει από το βουνό ακούγαμε τα μουγκρίσματα των ζώων λέει που καιγόταν. Ούτε αυτά δεν σεβαστήκανε οι Τούρκοι τουλάχιστον να τα λύσουν, να τα πάρουν. Τα κάψανε ζωντανά μέσα στους τάβλους. Έτσι οι άνθρωποι δικοί μας παραμείνανε στο βουνό Τσάνταου επί 3 μήνες. 2,5-3 μήνες. Πότε δεν είχανε να φάνε, γυρεύανε κάπου εκεί. Τη νύχτα μόνο βγαίναν, την ημέρα δεν έβγαινε κανένας. Έτσι πέρασαν εκεί 2,5 μήνες. Εν τω μεταξύ, προτού γίνει αυτό το κακό, οι Τούρκοι ερχόταν, μαζεύανε τους νέους δήθεν για στρατό. Σ' αυτό πιάσανε τον θείο μου, τον Λία, του Κορόξενου, τον πατέρα, του Χατζη Λευτέρ, ο γιος, και τον θείο μου τον Μάστορα, τον Χρήστο. Με διηγήθηκε την ιστορία. Μας πήγαν λέει, σε κάτι λέει, άγωνα μέρη λέει, όλη μέρα μέσα στον καυτό τον ήλιο λέει, σπάζαμε πέτρες, τα λώματα, τα ρούχα μας τα βγάλανε λέει, και από τον ήλιο λέει, από το κάψιμο το πολύ λέει, εγνωπίουτον το δέρμα. Δηλαδή το δέρμα έφευγε. Τράβηξαν πάρα πολλά. Μια μέρα λέει εκεί που τρώγαμε μαζί με τον Λία και τους άλλους και έναν άτομο ο οποίος ήταν από την Καρατσόβα, τους είπε κρυφά, εγώ θα φεύγω. Άμα θέλετε κι εσείς, ό,τι λέω σας εκείνο θα φτάτε. Ό,τι σας πω εκείνο θα κάνετε, είπε ο θείος μου ο Μάστορας. Και μια μέρα λέει που φυσούσε λέει τρελός βαρδάρης και έφερε θόρυβο μια νύχτα, φεύγουμε λέει οι 3 από εκεί και από βουνό σε βουνό λέει 5 ημέρες βαδίσαμε, φτάσαμε περίπου στην περιοχή της Προύσας, στο βουνό. Εκεί από την Αριδαία είπε εγώ πεινάω πολύ, λέει θα πάω σε ένα σπίτι να ζητήσω ψωμί. Του λέει ο θείος μου Μάστορας μην τυχόν πας, ακρεμάνους. Δεν άκουσε, πήγε, εκεί τον παρακολούθησε μία φορισμένη Τουρκάλα και οδήγησε τους αστυνομικούς και μας πιάσαν. Μας πιάσανε εντάξει λέει ο ξάδερφός μου ο Λίας ο Παπαδόπουλος αρρώστησε λέει από γρίπη ξέρω εγώ αρρώστησε και μας είχαν κλείσει λέει μέσα σε ένα στάβλο και βάλανε αλυσίδες για να... πέρασε ο καιρός, λέει ο Μάστορας, εγώ λέει θα φεύγομαι, αλλά μη φτάτε λέει τσιμουδία. Και ένα βράδυ που οι Τούρκοι ήρθανε για έλεγχο εκεί να δούνε αν είναι μέσα ή όχι, αφήσανε την πόρτα ανοιχτή παραφυλάοντας. Τη νύχτα λέει πιάνει μια βροχή γερή και βαρδάρισε όπως στις βροχές πιάνει αυτός ο άνεμος ο γερός. Βγαίνουν από εκεί ο Ηλίας ο καημένος, ο Κορόξενος, του Κορόξενου ο μπαμπάς, δεν μπόρεσε και πέθανε εκεί, σε αυτήν την καλύβα. Οι άλλοι 2 φύγανε.
Και έτσι λέει γλιτώσαμε και φτάσαμε λέει στα μέρη μας, οπότε ήταν περίπου λέει 15 Αυγούστου που ο καπετάν Βαγγέλης, όπου ήταν Έλληνας κρυμμένος, τους μάζεψε και καβάλα πάνω σε ένα άλογο με 500 επαναστάτες ανθρώπους γερούς, άρχισε να μαζεύει λέει όλους μας και να μας οδηγήσει στην Νικομίδια που ακόμα υπήρχε στρατός. Έτσι ορισμένοι δίσταξαν λέει, αφού τους μάζεψε περίπου ήταν 10.000 άνθρωποι, πόντι. Και αφού τους μάζεψε και προχώρησαν λίγο, μόλις φτάσανε στο Σανκάριο ποταμό, δίσταξαν να πάνε και ορισμένοι δεν ήθελαν να προχωρήσουν. Κρυφά λέει, ο καπετάν Βαγγέλης ο Φωτιάδης ήταν το επίθετό του, έβαλε έναν κρυφά και τράβηξε με το όπλο και τους είπε οι Τούρκοι έρχονται, θα σας φάνε. Και οπότε πάλι ξεκινήσανε, περάσαν το Σανκάριο ποταμό και κοιτάξανε πού ήταν πλατής ο Σανκάριος ποταμός και στην αρχή τους ερχόταν λέει λίγο πάνω από τη μέση και κρατώντας παιδιά, γυναίκες λέει περνούσανε οι γεροί οι άντρες τους ανθρώπους πέρα. Αλλά σιγά σιγά περπατώντας λέει βάθινε, οπότε δεν μπορούσανε. Έφυγε η άμμος από κάτω και βάθαινε το ποτάμι. Οπότε δέσανε σκοινιά και κουβαλούσαν τον κόσμο από εκεί. Κάνανε στις 15 Αυγούστου ξεκινήσανε, κάνανε 3 μέρες. Οπότε φτάσανε σε ένα χωριό έξω από την Νικομίδια, εκεί λίγο αναπαυτήκανε και ξεκινήσανε για την Νικομίδια. Μόλις φτάσανε στην Νικομίδια, ο Άγγλος στρατηγός που ήταν εκεί είπε στους στρατιώτες να μην αφήσουν τους Έλληνες να πατήσουν την Νικομίδια. Οι Έλληνες ναι, γιατί να μην σας αφήσουν και σύμμαχοι κιόλας. Και με κανένα τρόπο δεν δέχτηκε τους Έλληνες. Εντάξει, οι τσέτες, ο στρατός των Τούρκων ερχόταν. Στην Νικομίδια λέει ήταν ο Κίλκης και ο Αβέροφ, τα δύο θωρηκτά αυτά πλοία μεγάλα. Οπότε κάποιος Καραπίδης Ευστάθιος πήγε, που ήταν Έλληνο-Αμερικανός, πήγε εκεί, παρακάλεσε τον διοικητή των Άγγλων και με τα πολλά άφησε τους Ποντίους και πέρασαν στην Νικομίδια. Εκεί στην Νικομίδια, έλεγε η θεία μου και η μάνα μου, καθίσαμε περίπου λέει 1 χρόνο στην Νικομίδια. Και έτσι αρχές το 22 πατής με πατώσε, ο καθένας όπου μπορούσε ανέβηκε στα πλοία για την Ελλάδα. Όσοι πηγαίνανε λέει στα συμμαχικά πλοία και δει τον Γάλλο, γιατί οι Γάλλοι τροφοδοτήσανε με όπλα τους Τούρκους με συμφωνία του Κεμάλα τον Τούρκ που είχε με τους Γάλλους, όσοι λέει τολμήσαν να πάνε στα πλοία αυτών για να σωθούν, τους κόβανε λέει τα χέρια για να μην μπορούν να ανεβούν στα πλοία. Και πολλοί
πόντιοι πέθαναν και εκεί στην παραλία της Νικομίδιας. Έτσι, όσοι γλιτώσανε, πατώσε και βρεθήκανε στην Ελλάδα. Άλλος στο Βόλο, Άλλο στην Καλαμάτα. άλλος στην Κρήτη, άλλος στον Πειραιά, άλλος στην Καλαμάτα. Δηλαδή όπου πήγαινε το πλοίο πήγαιναν και οι πόντιοι. Δεν πήγε κάτι. Μεγάλο δράμα των ποντίων και στην Ελλάδα. Ασφιλόξενοι για τους ποντίους οι εντόπιοι, με συγχωρείτε, αλλά αυτό μας το λέγανε και οι δικοί μας. Λίγοι λέει βρισκότανε που μας έδιναν λίγο ψωμί για να επιβιώσουν. Και έτσι οι πόντιοι αναγκαστήκανε να δουλεύουνε εδώ και εκεί, να παίρνουν λίγα λεφτά για να ζήσουν.